κάνουμε και που πάμε. Δηλαδή, παίρνεις μία παχυλή σύνταξη από το σύζυγο. Και θα την παίρνεις αφού είσαι 30 χρονών, γίνεσαι 60, υιοθετείς στα 45-50 ένα παιδί και είσαι ανήλικο και φεύγει. Πώς θα γίνουν? Αυτά τα παραπόρτια πρέπει να κλείσουν. Και είναι σωστό να κλείσουν. Δεν ξέρω πόσο ικανοποίησε το ερώτημά σας. Το δεύτερο σκέλος. Γιατί στο Βέλγιο με 2.000 ένσημα κάποιος παίρνει σύνταξη όταν πάει στα 65. Γιατί δεν εφαρμόζει? Θα παίρνει την αναλογία. Αυτό θα εφαρμοστεί. Με τη διαδοχή θα εφαρμοστεί. Δεν αντέχει άλλο. Έχουμε όμως εκεί ένα πρόβλημα με τη διαδοχή. Αν το εφαρμόσουμε σήμερα, εμείς έχουμε μια κακή τύχη. Το Βέλγιο ή η Ολλανδία περιβάλλεται από τη Γερμανία, από τη Γαλλία, έτσι, από χώρες αναπτυγμένες. Εδώ μπήκαν εκατοντάδες χιλιάδες Αλβανοί. Μπαίνουν εκατοντάδες χιλιάδες Βούλγαροι, Ρουμάνοι. Ξέρετε ότι είναι ευρωπαϊκή οδηγία. Είμαι Βούλγαρος οδηγός του αυτοκινήτου και είμαι ενταγμένος στο ΙΚΑ και είμαι 60 χρονών. Έχουμε εγκαθίσαμε στην Ελλάδα για 1 χρόνο, 2 χρόνια. Δουλεύω σε κάποιον ιδιώτη τζάμπα και φαίνεται ότι με πληρώνει. Ούτε καν τα σημαντικά πληρώνω και πηγαίνω και λέω συνεπλήρωσα τα χρόνια, θα πάρω σύνταξη από την Ελλάδα και θα πάρει τη σύνταξη για 32 χρόνια. Ενώ και αυτή είναι γύρω στα 7,5-8 εκατοστάρικα, ενώ αν έπαιρνα στην Βουλγαρία θα παίρνω 80 ευρώ. Και δεν είναι μία περίπτωση, είναι χιλιάδες περιπτώσεις. Και εδώ χρειάζεται πολύ προσοχή. Εκείνο το οποίο ήταν λάθος, να έρχεται από το Βέλγιο, να έχει 3.000 μεροκάμα, 3.000 ένσημα εκεί και να μην αναγνωρίζονται από το ελληνικό δημόσιο. Αυτά αναγνωρίστηκαν με τον νόμο Πετραλιά. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Αλλά από το Βέλγιο, εφόσον θα συνταξιοδοτηθεί από την Ελλάδα, δεν μπορεί να πάρει και τα ένσημα εκείνα, διότι συμψηφίζονται σε ευρωπαϊκή χώρα της ΟΝΕ. Αυτή είναι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ρε παιδιά, τι οικονομία με ρωτήσετε, δεν με ρωτήσετε. Είπατε προηγουμένως για την αξιοποίηση της περιουσίας του δημοσίου. Υπάρχει μια τεράστια περιουσία που ανήκει στην εκκλησία, στα μοναστήρια. Αυτή δεν πρέπει κάπου να συνεισφέρουν. Γιατί τις πληγές, δεν θα δυσκολευτώ αγάπη μου εγώ να απαντήσω. Δεν δυσκολεύομαι να απαντήσω. Δεν θα δυσκολευτείτε. Κοιτάξτε. Όταν αξιοποιήσεις σωστά την περιουσία, ξέρεις πρώτα ποια είναι. Δεν είναι μόνο η εκποίηση ή η εκμετάλλευση από τον ίδιο, είναι και ο αντικειμενική αξία. Δηλαδή σήμερα αυτή η περιοχή ας πούμε έχει 200 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Κάνεις αύξηση 50% και πάει 300. Από τα 300 αν είσαι ιδιώτης, βρεις έναν άλλον ιδιώτη και την πουλάς. Αν όμως είναι περιουσία του δημοσίου, την αύξηση αυτή κύριε δεν την πάρτε όλοι. Θα σου πάρω εγώ το 50% για να εξοφλήσω το δημόσιο χρέος. Δεν θα το πάρεις όλος, θα πάρω και εγώ το μισό. Μιλάω μόνο για περιουσία του δημοσίου. Αν θέλουν και έχουν γονάδες, διότι σήμερα οι κληρικοί επιτελούν κάποιο έργο. Άλλο μοναστηριακή περιουσία. Μοναστηριακή περιουσία θέλησε να τη φορολογήσει ο Γιώργος ο Λογοσκούφης. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Λίγο έλειψε να φύγει. Αλλά λέει δεν κατάλαβα καλά. Όταν και ακόμα και οι μοναχοί παίρνουν σύνταξη του ΟΓΑ όταν ενοικιωθούν και έχουν ασφάλεια ΟΓΑ, αυτό είναι συμβολή του κράτους στο μοναχισμό, στους μοναστηριακούς. Άρα αν έχεις μία κίνητη περιουσία ή οποιαδήποτε μονή και η μισή Αριστοτέλους, πλατεία Αριστοτέλους και το μισό σύνταγμα είναι μοναστηριακή περιουσία. Δεν κατάλαβα καλά γιατί δεν θα φορολογηθείς. Πρέπει να φορολογηθείς.
παίρνεις φόρο εισοδήματος. Άρα λοιπόν ή είσαι Έλλην πολίτης και είσαι ίσως με τους άλλους ή δεν είσαι Έλλην πολίτης. Ειδικά με τα μοναστηριακά και ιδιαίτερα με τις μονές του Αγίου Όρους και τη σχέση που έχουμε με τη Χαλκιδική, τι να κάνουμε, δεν συνορεύει με την Καβάλα του Άγιον Όρος, είναι νομός Χαλκιδικής. Υπάρχει η αυτονομία του Αγίου Όρους. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή, αν γίνει ένα έγκλημα στο Άγιον Όρος, αν δεν ζητήσει βοήθεια και δεν γνωστοποιήσει, δεν κάνει αίτημα προς τον εισαγγελέα, δεν μπορεί να μπει ο εισαγγελέας. Αν γίνει έγκλημα σε οποιοδήποτε μέρος της Χαλκιδικής, αυτά πάντα θα μπαίνει ο εισαγγελέας. Στο Άγιον Όρος δεν μπορεί να μπει. Πρέπει να δει και πολλές άλλες ιδιαιτερότητες. Δεν λέω ότι δεν προσφέρουν υπηρεσίες. Και εγώ λέω μην βαράτε το Άγιον Όρος. Εγώ το λέω αυτό. Γιατί όταν λες αλήθειες σε χαρακτηρίζουν όπως θέλουν. Είτε φιλανθρωπινή λέγεται είτε βατοπέδι λέγεται. Όταν όμως το Άγιον Όρος το αγαπώ πολύ περισσότερο από κάθε Εφραίμ, μπορεί να είναι ηγούμενο σήμερα, αλλά εγώ μεγάλωσα στο Άγιον Όρος. Το ξέρω το Άγιον Όρος. Εγώ το θέλω το Άγιον Όρος που μπορεί να ζήσει όχι τη Χαλκιδική, να ζήσει όλη την Ελλάδα αν αξιοποιηθεί σωστά και χωρίς να εννοώ τίποτα πράγματα τα οποία δεν συμβιβάζονται με την παράδοση, δηλαδή δεν συμβιβάζονται με το άβατο. Το άβατο είναι άβατο, υπάρχει χιλιάδες χρόνια, δεν θα μπει γυναίκα. Από εκεί και πέρα όμως υπερθεματίζω και φωνάζω και άλλα χρήματα στο Άγιον Όρος. Και αν δεν υπήρχε η Ευρώπη που βρέθηκαν αρκετοί, πέσαν πολλά δισεκατομμύρια ευρώ στο Άγιον Όρο και ιδιαίτερα πριν της Μονής εσυγμένου. Σέβομαι την άποψή τους, δεν την αποδέχουμε. Δεν θέλουμε κύριε ευρωπαϊκά χρήματα. Εντάξει, θα ερημώσει. Δεν μπορεί να επιβιώσει. Αν δείτε όμως τι γίνεται στη Λάβρα, τι γίνεται στο Ιβίον, τι γίνεται στο Βατοπέδι, αυτός όμως ο πλούτος που υπάρχει, γιατί να μην εκμεταλλευτεί και μένει ανεκμετάλλευτος. Προσφέρει λοιπόν πολλά το Άγιον Όρος. Μην ταυτίζουμε όμως την σημαντικότητα του Αγίου Όρους με την ασημαντότητα μερικών ανθρώπων να κάνουν real estate. Γιατί και ακόμα εδώ μέσα στον Πολύγυρο υπάρχουν σπίτια και οικοδομές που ανήκουν σε Μονή και τα πουλάει η Μονή. Ακόμα και μέσα στον Πολύγυρο. Δηλαδή είναι αυτό ο ρόλος της Εκκλησίας. Είναι λόγος. Είναι ρόλος της Εκκλησίας αυτό. Μην μπερδεύεις την Εκκλησία με τη μοναστηριακή περιουσία. Η Εκκλησία της Ελλάδος έχει εξώδη. Η Εκκλησία της Ελλάδος ασκεί φιλανθρωπικό έργο. Και γι' αυτό να είμαστε προσεκτικοί. Άλλο μοναστηριακή περιουσία, άλλο εκκλησιαστική περιουσία. Κάποιοι τα βάζουν μαζί. Δεν θα συμφωνήσω, ας πούμε, με τις διεκδικήσεις των μονών σε εδάφη της Χαλκιδικής, που είναι καμιά 80 κομμάτια. Διεκδικούν τεράστιες εκτάσεις. Και με αυτά τα τελείωτα Χριστόπουλα, τα οποία δεν ξέρω κατά πόσον είναι πραγματικά ή όχι, από τη μια μεριά. Και από την άλλη, με αποφάσεις δικαστηρίων, με 2 ψευτομάρτυρες και με έναν διορισμένο νομάρχη από παλιά, λέγαν και γράφαν ό,τι θέλαν. Και τα παρουσιάζουν σαν τεχνίδια. Έχω και παραδείγματα από 1 και από 2 και από 3 μοναστήρια. Και γι' αυτό είπα και στη δικιά μου κυβέρνηση, όταν είπα και έκανα την ερώτηση για το Βατοπέδι, οι διαφορές αυτές, η μοναστηριακή περιουσία και ιδιαίτερα η γη, χρειάζονται πολιτική απόφαση. Το λέω και στους σημερινούς κυβερνητικούς βουλευτές. Και γι' αυτό στεναχωρέθηκα που δεν πήγε ο Αργύρης ο Λαφαζάνης στην Εξεταστική Επιτροπή για το Βατοπέδι. Ήθελα να είμαι και εγώ. Το είπα και σε άλλη εκπομπή, δεν ήθελα να με βάλει τραγάκης. Μεγέ του με χαρά του. Αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Δεν μπορούμε να λύσουμε τις ιδιαιτερότητες των διεκδικήσεων πολλών μονών σε εδάφη της Χαλκιδικής. Θα μου πείτε για την άλλη Ελλάδα, ας φροντίσουν οι άλλοι. Και ιδιαίτερα γεωργικές εκτάσεις που εν πάση περιπτώσει